Ένα σχόλιο για τον αγώνα. Εντάξει, ήταν ένα ντέρμπι, ένα δύσκολο παιχνίδι για μας, καθώς παίζαμε μέσα στην πρωτοπόρο ομάδα. Εμείς ερχόμασταν από δύο αρνητικά αποτελέσματα τις τελευταίες δύο αγωνιστικές. Θέλαμε να αλλάξουμε την εικόνα μας και να διεκδικήσουμε ένα θετικό αποτέλεσμα σε μια πολύ καλή ομάδα και πολύ δυνατή έδρα που έχει το αίτητο η Κόρινθος. Νομίζω ότι δεν μπήκαμε καλά στο πρώτο τέταρτο. Χάσαμε κάποια μέτρα στο γήπεδο από την αρχή. Μπήκε η Κόρινθος με ενθουσιασμό, πίεση ψηλά, φόρτωσε το επιθετικό τρίτο αμυντικό δικό μας με παίχτες και από μια αδράνεια, θα έλεγα, της άμυνας, από μια σέντρα δεχτήκαμε τον γκολ και από εκεί και πέρα, από το 25-30 του παιχνιδιού ανεβήκαμε, ισορροπήσαμε το παιχνίδι, είχαμε τις στιγμές μας και εμείς. Νομίζω στο δεύτερο ημίχρονο είχαμε εμείς την κατοχή της μπάλας, διεκδικήσαμε, αλλά δεν είχαμε την πολύ καθαρή ευκαιρία που θα φέραμε το παιχνίδι στην ισοπαλία. Συνεχίζουμε, συγχαρητήρια στην ομάδα της Κορίνθου, συγχαρητήρια στους δικούς μου ποδοσφαιριστές για την εικόνα που έδειξαν, το πάλιψαν το παιχνίδι, ήμασταν ανταγωνιστικοί, προχωράμε, να πάμε τώρα στις διακοπές που έρχονται και να ανασυνταχθούμε για να είμαστε ακόμα πιο δυνατοί και συγκεντρωμένοι στο στόχο που έχουμε στην επόμενη αγωνιστική με αρχή του έτους κόντρα στα φιλιατρά μες στην έδρα μας. Καλή συνέχεια.